Δυο, τέσσερις, πέντε πήρες έγινε. Τέσσερα σουβλάκια. Περνάνε και τρεις καφέ. Απλά καφέ εμείς. Δεν ήταν, εδώ σουβλάκια τα έκανα. Έλα, στα πω εγώ. Είναι 5 μπύρες. Τι κάτσε πήγα χαράς κάποια πέστα. Εδώ 5. Ναι, 4 σουβλάκια. 4, 16, 5, 60. Ένα τσίπρο μπαλέκο. Και 3 καφέδες. 10, 20, 0 και 2, 16, 7, 9, 14, 24 ευρώ. Το τροπολάκι, χτυπάει τηλέφωνο.